Η Συντορέλα μας. Γεια μεν. Η Μελίνα μας. Γεια σας. Η Χριστίνα. Η Πετριλά. Η Λιλή. Η Λιλή. Λοιπόν, περίμενε. Θεσσαλονίκη μου. Η Μαριαλένα. Γεια σας. Πώς σε λένε. Λιάννα είπαμε. Η Λιάννα είπαμε. Η κοπέλα Ντομάτα. Όνομα και πράγμα. Η Ραβέκα Φόξ. Πρέπει να σε βγάλει φωτογραφία. Η κοπελιά σου ποιο γουστάρεις? Κανένα. Η κοπελιά κανένας. Δεν λέω. Να σου λέει. Η Άντζελα. Εμείς δεν είμαστε κοπέλες στο βιβλίο. Γουστάρεις κανένα? Για βγέστε έξω τα κορίτσια του 52. Λοιπόν, τέλος πάντων είναι η Μαρία. Ομορφούλες. Και εδώ η Αγγελική.